δύο ομάδες από Φλόρινα μπορεί να έρθουν από μια παγωμένη πόλη, αλλά πραγματικά θα βάλουν φωτιά στο στούντιο. Ντεκολτέ. Και μας λέει ντεκολτέ. Φοράς ντεκολτέ, Όλγα? Σήμερα γιατί δεν έβαλες? Όταν είναι ο άνθρωπος μορφωμένος, φαίνεται. Και μας λέει η κίτρινη ομάδα. Να πω την αλήθεια, μπερδεύτηκα. Γιώργο. Και πατάει η κίτρινη. Αναστατωμένος. Η θεά η Όλγα. Λέει η Βαγγελιό ότι είναι. Ομελέτα. Πολύ δύσκολο φαγητό. Ο Παντελής το βάζει στο κουμπί. Ξέρεις να κάνεις? Όχι βέβαια. DJ Γιώργος Γαύρος, μοναδικός, ο γράφων τρομερά στην κάμερα. Αλλά και αυτή η επιταγή που κρατάω, νομίζω ότι γράφει τρομερά στην κάμερα.